Μέχρι να βρεθεί το βίντεο, λοιπόν, να πούμε εμείς τη γνώμη μας. Είναι γνωστές, όπως μας είπε η Μπελτά, είναι γνωστές απόψεις του κ. Γεωργιάδη, άλλωστε είναι εσάς στο σπίτι, όπως μας είπε νωρίτερα. Κοιτάξτε, θέλω λίγο να μου δώσετε λίγο χρόνο, γιατί θέλω να δώσω μια διπλή απάντηση. Καταρχήν, να πιάσω. Ότι έχουμε 3 λεπτά και είναι δύσκολο. Θα έχω 1,5, λοιπόν, θα τα καταφέρω. Το ένα αφορά το διεθνές δίκαιο και το εθνικό μας δικαίωμα. Θέλω να είμαστε σαφείς σε αυτό. Και επειδή πολλές συζήτηση έχει γίνει περί το αν οι οικολόγοι πράσινοι ασχολούνται και με τις διεθνείς υποχρεώσεις της χώρας, έχουν άποψη για τα εθνικά ζητήματα ή όχι. Για να κηρύξουμε ΑΟΣ χρειάζονται διακρατικές συμφωνίες έτσι κι αλλιώς, που δεν είναι μόνο η Τουρκία. Να σας θυμίσω ότι είναι και η Λιβύη, είναι και το Μαρόκο, είναι και η Κύπρος, δεν είναι μόνο η Τουρκία. Για να μην μπαίνουμε μόνο στον Σερίφη ή στον Κουρσάρο που υπόθηκε προηγουμένως. Δεύτερο, είναι σαφές και είναι εθνική δέσμευση ότι όποια συζήτηση γίνει σε σχέση με ΑΟΣ, η δέσμευσή μας μέχρι τώρα είναι ότι έτσι κι αλλιώς θα πάει στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Αυτό να μην το ξεχνάμε και να μην το βγάζουμε από το χάρτη, γιατί ξαφνικά συμπεριφερόμαστε ότι θα βγούμε εμείς αύριο να κάνουμε κοκοράκια και εύκολα διάφοροι από διάφορους πολιτικούς κινητισμούς σήμερα το λένε. Πάω όμως και στην ουσία του θέματος. Κοιτάξτε, για μας το πρόβλημα δεν μπαίνει μόνο έτσι. Το πρόβλημα μπαίνει κυρίως στην ουσία του. Ποιοι είναι οι ενεργειακοί πόροι που θέλουμε και πώς θα τους αποκτήσουμε. Εμείς προφανώς, και είναι γνωστό, είμαστε αντίθετοι στην κατανάλωση ορυκτών πόρων που πήραν εκατομμύρια χρόνια να φτιαχτούν. Τους έχουμε καταναλώσει μέσα σε 1,5 αιώνα βιομηχανικής επανάστασης. Τους καταναλώνουμε με πολύ πιο γρήγορους ρυθμούς σήμερα. Είναι σαφές ότι είμαστε παντελώς αντίθετοι στην χρήση λιγνίτη, που είναι πολύ κακής ποιότητας καύσιμο και ρυπογόνο και με τεράστια συμβολή στο φαινόμενο του θερμοκηπίου. Δεν έχει εγκαταλειφθεί, αγαπητέ μου. Όχι, είναι γνωστό που βρίσκεται, αλλά η ΔΕΗ λειτουργεί μόνο γι' αυτό. Το 80% της ελληνικής ηλεκτροπαραγωγής γίνεται με λιγνίτη, εκτός από μια μονάδα φυσικού αερίου και τις πετρελαιοπαραγωγές μονάδες των νησιών. Με τον ίδιο τρόπο είμαστε αντίθετοι και στην εξόρυξη πετρελαίου και μπορεί κανένας οριακά. Άρα είστε κατά της ανακήρυξης ελληνικής ΑΟΣ. Αυτό είναι άσχετο. Είναι τελείως άσχετο. Εδώ είναι το παιχνίδι. Είναι τελείως άσχετο. Εγώ συζητώ ποια είναι η αντίληψή μας. Εγώ συζητώ ποια είναι η αντίληψή μας για την χρήση των πόρων. Από εκεί και πέρα, και θα σας ολοκληρώσω και τη συζήτηση μετά, οριακά και έως ότου γίνει αυτό που εμείς προτείνουμε ως μοντέλο, δηλαδή την χρήση των ανανεώσιμων μορφών ενέργειας, που δεν γίνονται με ένα μαγικό ραβδί, δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη, δεν μπορούμε ούτε με τα άθλια προγράμματα ήλιος που προτείνει η Ευρωπαϊκή Ένωση να προχωρήσουμε σε χρήση της ηλιακής ενέργειας, ούτε αιωλικό δυναμικό έγκαιρα να έχουμε επαρκές, ούτε μπορούμε να είμαστε πλήρως απεξαρτημένοι. Οριακά μπορούμε να συζητήσουμε σε ένα βάθος μεσοπρόθεσμο να μπορούμε η ποιότερη μορφή ορυκτής ενέργειας, δηλαδή φυσικό αέριο, να εξορίξουμε και να χρησιμοποιούμε έως ότου να αναπτυχθεί το δυναμικό που χρειαζόμαστε για την ηλεκτροπαραγωγή από ανανεώσιμες πηγές. Μην μπερδευόμαστε στη συζήτηση. Φυσικό αέριο για να το βγάλουμε θέλουμε. Μα προφανώς. Γι' αυτό και από την αρχή. Άρα, λοιπόν, κοιτάξτε, πάρα πολύ έξυπνα φερόμενος, και το λέω από μόνος μου, δεν ξεκίνησε από την άποψή μας για το ενεργειακό, αλλά ξεκίνησα να πω για το δικαίωμά μας, ότι συμφωνούμε προφανώς με το δικαίωμά μας να ανακηρύξουμε ΑΟΣ. Περιέγραψα τις διεθνείς δεσμεύσεις της χώρας για τις διακρατικές συμφωνίες και για το Δικαστήριο της Χάγης, και στη συνέχεια πήγα στην πρωτογενή θέση μας, που είναι η διαφορετική θέση των οικολόγων πράσινων όσον αφορά το ενεργειακό δυναμικό, που πάντως δεν αντίκειται στο άλλο ζήτημα, τουλάχιστον μεσοπρόθεσμα. Έχετε καταλάβει πόσο ανέφικτο είναι αυτό? Είναι ξεκάθαρο. Η αντίληψή σας για το ανέφικτο είναι ακριβώς αυτό που υπονομεύει τη χώρα που έχει όλο τον πλούτο για να το κάνει περισσότερο από κάθε άλλη ευρωπαϊκή χώρα, και συνεχίζεται. Πολύ περισσότερο το κάνει η Γερμανία από ότι εμάς. Η Γερμανία του πάγου, και που δεν έχει βουνά στη μεγαλύτερη έκτασή της, έχει πολύ μεγαλύτερο ποσοστό από εσάς, κύριε Γεωργιάδη, και σε αιωλική ενέργεια και σε ηλιακή. Γιατί εκεί έχουν οδηγήσει 3 δεκαετίες. Εκεί έχουν οδηγήσει. Έχει βαριά βιομηχανία. Δεν έχει καμία σχέση βαριά βιομηχανία με την εγκατάσταση. Από την κατάσταση βαριά βιομηχανία. Μάλλον μπερδεύετε τα πράγματα. Ας μιλήσετε για πράγματα. Από την κατάσταση βαριά βιομηχανία.